Εργάζεσαι την ημέρα του 15 Αυγούστου, να σου ευχηθώ περαστικά θα σου ευχηθώ, αλλά πάμε να σου πω πώς θα αμυφθείς την ημέρα εκείνη. Καταρχάς, ο 15 Αυγούστος συμπίπτει με την ημέρα της Παρασκευής. Όσες επιχειρήσεις δεν θα λειτουργήσουν, δεν θα υπάρξει και κάποια προσάυξηση στην αμοιβή του εργαζομένου. Για τις επιχειρήσεις τώρα που θα λειτουργήσουν, χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Οι επιχειρήσεις που δεν λειτουργούν Κυριακές και Αργίες και θα λειτουργήσουν εκτάκτως την ημέρα του 15 Αυγούστου οφείλουν στον εργαζόμενο το 1/25 του καταβαλλόμενου μισθού τους συν 75% προσάυξηση επί του νόμιμου ημερομισθίου τους για τις ώρες εργασίας που θα απασχοληθούν. Για τις επιχειρήσεις τώρα που λειτουργούν και Κυριακές και Αργίες οφείλουν στον εργαζόμενο μόνο προσάυξηση 75% που υπολογίζεται στο 1/25 του καταβαλλόμενου ημερομισθίου τους για όσες ώρες εργαστούν. Πρέπει να γνωρίζουν οι εργαζόμενοι τώρα ότι δεν συμψηφίζεται ρεπό με επίσημη αργία, ούτε η κανονική άδεια προσμετράται με επίσημη αργία. Τέλος, όσοι εργαζόμενοι εργαστούν την Παρασκευή και είναι πέρα των 40 ώρων, ο εργοδότης οφείλει πέρα από την προσάυξηση της αργίας και προσάυξηση υπερορίας και υπερεργασίας. Καλό 15 Αυγούστο να έχουμε, καλή δύναμη σε όσους εργαστούν και φυσικά ακολουθήστε με για περισσότερες βιντεάρες γιατί έρχονται και περισσότερες αλλαγές.